Γιατί πιο δυνατή από το θάνατο είναι η αγάπη. Wow, τατουάζ στα ελληνικά. Φανταστικό. Γράφει. 1-2. 1-2. Λοιπόν, τι ωραία. Νέντα, καλώς ήλθες στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Θέλω να μας πεις, η Νέντα εδώ είναι Ελληνοϊταλίδα. Ναι, βέβαια. Έχει μπαμπά Ιταλό και μαμά, όχι, μπαμπά Έλληνα και μαμά Ιταλίδα. Πω, τι ωραίο συνδυασμό. Αγαπάω πάρα πολύ η Ελλάδα και η Ιταλίδα. Βέβαια, και την Ιταλία. Λοιπόν, θέλω να μας πεις, Νέντα, τι σου αρέσει στην Ελλάδα. Το σουβλάκι. Ωραία. Τι σ' αρέσει όμως από εδώ, από τη φύση. Να δείξουμε τι βλέπουμε στον κόσμο. Η θάλασσα. Η θάλασσα. Η θάλασσα. Ναι. Ο ουρανός. Ουρανός. Ο ουρανός. Το σουβλάκι που φάγαμε καλό ήτανε. Ναι, πολύ. Πολύ ωραία. Μαζί. Ναι. Ναι, αλλά το φρέντο καπουτσίνο δεν μου είπες. Φραπέ. Πώς γίνεται μία Ιταλίδα να θέλει να πάρει φραπέ όταν πίνει τόσο ωραίους καφέδες στην Ιταλία. Μα φραπέ... Φραπέ είναι ωραίος, Η καφέ πίνω στην Ιταλία. Τους καλύτερους. Ναι. Και το φραπέ, γιατί είναι Ελλάδα. Είναι φρέσκο. Είναι φρέσκο. Α, είναι φρέσκο. Τι ωραία, πολύ ωραία. Φρέσκο. Ωραία. Για πες μου, πού θα πας τώρα που ήρθες στην Ελλάδα? Πάω στη νησί. Στο νησί. Στο νησί Της Τίνου. Τίνο. Ωραία, θα πάω στην Τίνο. Κριστίνα είναι ένα μεγάλη καθηγητή. Wow. Σίγουρα. Μεγάλη, τι εννοείς, την ηλικία? Σίγουρα. Ναι, για μένα πολύ. Σε βοηθάει? Ναι, πάρα πολύ. Διαφήμιση. Μαθαίνω πολλές Κακές λέξεις. κακές λέξεις, ναι. Πώς είναι στα Ιταλικά κακές λέξεις? Cattive parole. Cattive parole. Αλλά όχι, μαθαίνεις καλά πράγματα. Καλά πράγματα, ναι. Και για πες, τι μαθαίνεις, τι συζητάμε? Φιλοσοφικό. Τι συζητάμε? Φιλοσοφία. Φιλοσοφία. Τέλειο. Amico, Sofia, della conoscenza, del sapere. Έτσι. Ναι, τι ωραία. είναι μεγάλο λέξη. Μεγάλη λέξη. Πολύ σημαντική. Πολύ σημαντική. Molto significante, πώς το λες? Molto significante. Molto significante, άρα, ναι, πολύ σημαντική, βέβαια. Και è molto profonda. Profonda και πολύ βαθιά, βέβαια. Θέλω λοιπόν να μας πεις και κάτι άλλο. 2 ερωτήσεις έχω. Ερωτήσεις για να μαθαίνουν και ελληνικά. Πες μας, τι επάγγελμα κάνεις? Όχι, δεν θέλεις? No. Καλά. Δεν θέλεις? Cos'è? Γιατί είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Mi interessa molto. Ωραία. Δεν σε ενδιαφέρει το επάγγελμα? Τι είναι? Επάγγελμα. Profession. Τι είναι professionale? Che professione. Και profession κάνεις. Τι κατάλαβες? Παιδιά, παρανόηση. Professionale, είσαι professionale, κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Τι μου αρέσει και το συζητάμε συνέχεια? Τι είσαι? Εγώ είμαι ψυχολόγος και ψυχοθεραπευτής. Μπράβο, ψυχοθεραπεύτρια. Ψυχοθεραπεύτρια. Μπράβο. Πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Είναι εργασία, είναι πολύ σπουδαία. Βοηθάς κόσμο, βοηθάς ψυχές, βοηθάς κόσμο με προβλήματα ψυχολογικά. Και είμαστε όλοι με προβλήματα ψυχολογικά. Και για πες, Ναι. πες μου,
2 πράγματα ακόμα. Ναι. Τι αγαπάς στη δουλειά σου και τι σε κουράζει. Πρώτα θα μου πεις τι αγαπάς στη δουλειά σου. Η σχέση με τι άνθρωποι. Μπράβο, με τους ανθρώπους, φανταστικό, η σχέση με τους ανθρώπους. Ναι. Και Και τι σε κουράζει, τι είναι κουραστικό, τι δεν μπορείς. ακούς πολλές προβλήματα. Πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα. Είναι πολύ βαρύς. Βαρύς βέβαια, είναι βαρύ. Είναι πολύ βαρύς. Είναι δύσκολη η δουλειά. Ακούς πολλά προβλήματα, πολλά ψυχολογικά των ανθρώπων και πρέπει και να δώσεις λύση. Ναι. Α, πρέπει να δώσεις λύση. Πάντα. Πάντα. Ναι. Η λύση υπάρχει πάντα. Έτσι. Ναι. Η λύση υπάρχει πάντα. Μπράβο. Όμως, θέλω και να μου πεις ένα τελευταίο. Τι σε κάνει πιο χαρούμενη όταν βγαίνεις από μία ψυχολογική στήριξη, όταν κάνεις ψυχολογική στήριξη σε έναν ασθενή σου, σε έναν άνθρωπο που έρχεται και σου ζητάει βοήθεια, όταν τελειώνει, τι σε κάνει χαρούμενη πιο πολύ, όταν τελειώνει ένας κύκλος, το καπίτσο, το έκανα, ωραία, περίμενε, όταν το session που κάνεις με έναν άνθρωπο, κάνεις session. Una seduta di terapia. Ναι. Όταν τελειώνει. Quando finisco. Μπράβο. Αν φύγει χαρούμενος. Αν φύγει Ναι. ο άνθρωπος. Εσύ πώς νιώθεις? Έτσι. Νιώθεις. Εγώ νιώθω quello che sente il paziente. Αυτό που νιώθει ο ασθενής. ο ασθενής. Μπράβο. Ναι. Γιατί συναντιόμαστε Όπως τώρα, καλή ώρα. συναντιόμαστε Και όχι σε παραλία. ναι. Όχι σε παραλία. Στο ιατρείο. Όταν δουλεύω, η ψυχή μου και η ψυχή του ανθρώπου. γίνεται ένα. Γίνεται ένα. Και, ναι. Ναι, δύσκολο. Φανταστικά. Είναι δουλεύω για ένα άνθρωπο που αγαπάς πάρα πολύ. Έτσι. Για έναν άνθρωπο που αγαπάς πάρα πολύ. Που σημαίνει ότι έχεις πολύ μεγάλη καρδιά. Μεγάλη καρδιά. Εγώ έχω μεγάλη καρδιά. Μεγάλη καρδιά, γιατί άμα δεν αγαπάς τον άνθρωπο, πώς την κάνεις αυτή τη δουλειά? Πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Καλά, να ευχαριστήσουμε όλη την Έντα. Γράψτε στα σχόλια, να την ευχαριστήσουμε για αυτά που μας είπε στα ελληνικά και για τη δουλειά της, που δεν είναι εύκολη δουλειά, είναι δύσκολη. Και εδώ πέρα είναι για τις διακοπές της. Οπότε, τι θα τους πούμε? Θα τους πούμε κάντε εγγραφή, κάντε like, κάντε subscribe. Κάνε like. Κάνε subscribe, κάνε και share και θα σας δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας. Φιλάκια!